Λοιπόν, καλησπέρα φίλοι μου. Σήμερα Κυριακή δεν ξέραμε το πρωί τι να κάνουμε, μια και ήταν οι επαναληπτικές εκλογές και αποφασίσαμε να κάνουμε μια εκδρομούλα σε ένα πολύ κοντινό μέρος, πρόταση για χειμερινή εκδρομή του φόρουμ μας. Κόρφος, 120 χιλιόμετρα από την Αθήνα, εύκολη διαδρομή, γραφικότατο λιμανάκι, αρκετές ταβέρνες, προσφέρεται και για Σαββατοκύριακο, γιατί έχει ξενοδοχεία για διενυκτέρευση, αλλά και πολύ απλή μονοήμερη βολτίτσα. Ένα πολύ όμορφο μέρος και ήσυχο. Εδώ θα πιούμε τον καφέ μας και αργότερα τα θαλασσινά στην επόμενη.